Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μπαρτ και θα συνεχίσουμε το Outlast από εκεί που σταμάτησε ο Πετράκης. Για να δούμε. Μπαταρίες. Όχι, μου τελειώνει. Reload. Κόμπλερα. Τι κάνει έτσι. Κάποιος είναι εκεί. Your mama! Άντε. Πάμε να ανοίξουμε τις δύο μαλακίες. Να την παίρνουμε μαλακία. GG, άνοιξε, όπα, μπαταρία είναι αυτό. Δικά μου. Everything is mine. Όπα, τι κάνει έτσι. Όπα, θέλει να πει κάτι εκεί μέσα. Κάτι μπήκε μέσα. Εντάξει, χαλάρα, δεν έρχεται εδώ πέρα. Πάω να κρυφτώ εδώ πέρα, λες. Εσύ να κρυφτώ εκεί πέρα, θα κρυφτώ κάπου εδώ νομίζω. Μαροχίτης. Άλεξ. Ω γαμό, τον μπαίνει μέσα! Μπες μέσα, μπες μέσα! Ω μαλάκα. Εκείνη η στιγμή που μπερδεύεσαι με τα κουμπιά, πατάς κατά λάθος όταν βγαίνεις και σε πιάνει εκείνη η στιγμή. Όπα. Ανοίγει δίπλα μου. Θα το καταγράψω στο YouTube. Τι παίρνω πούσι. Έφυγε. Πού είναι ο ποτάνας γιος ρε. Μαλάκα, μισό αυτά τα παιχνίδια που σε κυνηγάει κάτι και εσύ πρέπει να φύγεις. Πού είναι ο βλάκας. Τον ακούω. Τι είναι αυτό, μπαταρία. Νομίζω πως έρχεται. Ο μαλάκα έρχεται. Hide. Νάτος! Μαλάκα! Πώς είσαι έτσι ρε. Φτού γαμώ τη μάνα σου. Καθένα ρόπαλο. Εγώ απλά εδώ αράζω. Το πως δεν με είδε, θαύμα. Θαύμα. Ghost. Άντε πούλω από εδώ τώρα. Ούτε για 1000 ευρώ το μαλάκα δεν θα μπαίνω εδώ μέσα. Πού πήγε. Ωραία, άμα πήγε εκεί πέρα, έχω ευκαιρία να πάω εδώ πέρα νομίζω. Και ναι! Τι, όχι. Χαγαμώ τη μάνα σου! Μαλάκα. Ω μαλάκα, πέρα! Μπες μέσα! Αχ, σου! Ωρε μαλάκα! Ωρε, πούσι μου! Φατσαφόρα μου ήρθε μου! Πουτάνας γιος! Your mama is so close. Να κάνω τώρα YOLO. Να λέμε! Πάτα το κουμπί. Άντε γαμίσου, τα λέμε. Φυλάκια ρουφιχτά. Illuminated. Άντε φυλάκια. Πού στο πού. Άντε γεια. Άντε γεια. Άντε γάμισου. Δεν ξαναγυρνάω εκεί πέρα. Ω, security δικά μου. Μαλάκα, τι ήταν αυτός ρε φίλε. Ω. Δες φάτσες. Μαλάκα, δες φάτσα εδώ. Μαλάκα. Γιατί έγινε έτσι.
Germain, Dalde. Άντε να μισώ. Τι κάνω reload του βλάκας. Εντάξει, όπως είναι να είναι. Μαγιές, τα καταφέραμε. Λοιπόν. Όπα, τι έγινε. Τι κάνει αυτός ρε. Τώρα με έκανε πρεζάκι. My son. Φύγε γκέι. Μαλάκα τι θες από μένα ρε. Όπα. Όπα τι γίνεται με αυτός. Α, έφυγε. Ωραία, εγώ που φταίω τώρα ρε φίλε. Περζάκι από μόνια. Μαλάκα. Φάτσα φορά. Ω μαλάκα πώς μου πετάχτηκε έτσι ο όλος ρε φίλε από το ρόπαλο να πούμε. Όπα. Τι είναι ρε φίλος. Κοιτάξτε όλο μπουφάν ρε φίλε. Pulling bear. In that moment. Οπ. Έτσι. Πάμε. Τι είναι αυτά ρε. Rest in peace. She did not kill. Μαλάκα αυτές σατινιστικά. Εσύ τι άλλο. Πάω φύγω από εδώ. Note. Εντάξει, δεν με νοιάζει και πολύ το note. Άμα κρυφτά εδώ. Ναι, ωραία, εγώ τώρα τι κάνω. Γαμώτη! Γύρω πίσω ρε! Τι! Πώς κάνει έτσι ότι πας ρε, χαλάρωσε ρε φίλε, απλά ήθελα να σου πω κάτι. Αυτό να το συναντήσεις τώρα εκεί πέρα μαλάκα, άντε γεια. Ναι. Όλοι τρελοί εδώ πέρα. Όπα. Ω γαμώτη. Δες φάτσα εδώ. Οκ. Πού βλέπω. Πώς είσαι έτσι μαλάκα. Τι έχει γίνει εδώ ρε μαλάκα, όριο έχεις κάνει εδώ πέρα. Οπ. Μαλάκα δες εδώ. Ευαδίωση να δένει από τη σκρέκα. Άντε γαμηθείτε ρε, θα με επιδείξετε κιόλας. Γεια. Με λένε Μπάρτ. Γεια. Τι του έχουν κάνει ρε μα. Γεια σου. Είμαι ο Μπάρτ. Τι κάνεις. Θα γνωριστούμε. Τι κάνεις. Άστο. Δεν κάνω πάρα με ψυχανόμαλους. Εδώ τι παίζει. Όχα. Δεν πάλι. Τι θες αγόρι μου, τι θες. Ω μαλάκα πως είναι έτσι ρε. Μια πόρτα δεν μπορεί να ανοίξει εδώ πέρα. Οπ, σε βλέπω, σε είδα. Πουτάνα εσύ, σε είδα. Εδώ έχει πολύ σκοτάδι. Μ' αρέσει. Εδώ. Όπα. Τι κάνει έτσι. Τι κάνει έτσι. Από εδώ. Από εδώ. Ω γαμώ, τι πάθατε παιδιά μου. Τι κάνει αυτός ρε. Ανώμαλη. Εγώ είμαι σάικο ρε φίλε, εσύ τι έκανες εκεί. I'm sick, Μαλάκα, γαμίσου ρε, εσύ είσαι ανώμαλος. Αν με θεωρείς εσύ ανώμαλο, άντε γαμίσου.
γιατί έφυγε. Επειδή είμαι τόσο κούκλος. Ξέρεις τη φάση, εγώ είμαι κούκλος εδώ πέρα, όλοι εδώ πέρα άσχημοι. Ω. Όπα. Έλα, το έχεις. Το έχεις. Το έχεις. Μαλάκα. Όλοι τρελοί εδώ πέρα. Yeah. Got away experience, follow the blood. Αυτό το follow the blood δεν το έχω καταλάβει ποτέ. In that moment, Bardu, she's fucked up. Οπ, μπαταρία. Λαλι, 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 λαλι. Τι. Κάποιος λέει κάτι μυστικά και θέλω να πάω να το μάθω. Νάτος. Νάτος. Πες μου κι άλλα μυστικά. Ω, μαλάκα, μαθαίνεις εδώ μυστικά. Οπ. Δικό μου. Down. Φίλος, είσαι σίγουρος γι' αυτό? Γιατί δεν μου φαίνεται και πολύ ασφάλειος εκεί μέρα. Γιόλο. Εδώ είναι η φάση που κάτι μου πεταχτεί εδώ πέρα στο ντε. Ahoy. Ναι, στα χέρια μου. Πραγματικά φίλε, δεν με νοιάζει τι λες. Απλά θέλω να φύγω από εδώ. Τι κάνει έτσι? Ω μαλάκα! Τον έσφαξε. Θα το ανεβάσω στο e-porn αυτό. Εγώ φίλε απλά ήρθα εδώ πέρα να πάρω κάτι. Στα γρήγορα μόνο και φεύγω. Εδώ τι είναι, δεν σε πήραμε όλα. Μια μπαταριούλα ήθελα να πάρω μόνο. Εντάξει, έφυγα, χαλάρωσε. Όπα, γεια. Μα μαλάκα, πάλι με την κυνηγάει κάποιος τρελός. You can see me! Άμα τι! Α, το πούστη. Fuck you. Μαλάκα, κι εγώ γιατί δεν παίζω ξύλο εδώ πέρα. Άντε γάμος, έτσι, μες στη μάπα. Σε παρακαλώ Θεέ μου, μη με πιάσει, σε παρακαλώ. Έρχεται! Έρχεται μπροστά πάνω μου. Μην. Μου τελειώνει και η μπαταρία στη κάμερα. Το πουλο. Λοιπόν παιδιά, ο επόμενος. Βασικά δεν ξέρετε κάποιος είναι ο επόμενος. Ο επόμενος θα παίξει εδώ πέρα. Έλα εδώ, έλα εδώ.